σαράβαλα όλης της Ελλάδος, θα σας αλλάξω τα πετρέλαια, θα καίτε πετρέλαιο, θα καίτε πετρέλαιο. Ο άνθρωπος είναι κατασκευασμένος να καίει λίπος, λίπος, λίπος. Και εμείς τον έχουμε κάνει να καίει σοκολάτες, ζάχαρη, κουλουράκια, καραμέλες, παγωτά, βενζίνη, βενζίνη, βενζίνη. Γι' αυτό και παχαίνει και παχαίνει. Πώς μπορούμε να θεραπεύσουμε την παχυσαρκία? Εδώ θεραπεύουμε την παχυσαρκία. Σας κάνουμε να καίτε πετρέλαιο, πετρέλαιο. Το λίπος είναι σαν το πετρέλαιο. Και η βενζίνη είναι τα παγωτά, τα παγωτά. Ο άνθρωπος είναι κατασκευασμένος από το Θεό να καίει πετρέλαιο, να καίει λίπος. Πώς το καταφέρουμε αυτό? Με το να τρώμε στις 2 η ώρα ένα ταψί, κοτόπουλο, πατάτες, ένα ολόκληρο ταψί. Στις 2 η ώρα πρέπει όλοι οι χοντροί και οι χοντρές της Ελλάδος να ξεσκίζονται στο φαγητό. Αλλά τι γίνεται? Θα παίρνουν τη διπλή φόρμουλα δυνατίσματος. Χτυπάει η ώρα, ντάν, 2 η ώρα. Αμέσως όλοι οι Έλληνες παίρνουν την κάψουλα, η οποία βοηθάει την πλήρη πέψη των τροφών, την αφομοίωση και την απέκριση. 2 η ώρα όλοι. Όλοι λοιπόν παίρνουν την κάψουλα, η οποία έχει μέσα φυτικές ίνες, η οποία ενεργοποιεί το θηροειδή, η οποία βοηθάει στην απέκριση, και εν συνεχεία όλοι οι Έλληνες ακριβώς στις 2 η ώρα τρώνε ένα ταψί κοτόπουλο με πατάτες. Αυτό λοιπόν το ταψί δεν πηγαίνει στους μυς, διότι υπάρχει αντίσταση. Όλο το ταψί μπαίνει μέσα στα λιποκύτταρα. Όλο το ταψί πηγαίνει μέσα στα λιποκύτταρα. Όλο το ταψί πηγαίνει μέσα στα λιποκύτταρα. Μετά παίρνουμε την κάψουλα που παίρνει το ταψί και το βάζει σιγά σιγά σε όλα τα κύτταρα επί 6 ώρες. Επί 6 ώρες όλοι οι χοντροί και οι χοντρές έχουνε χορτάσει, διότι φάγανε, μαζί τα φάγαμε. Φάγαμε, διότι φάγαμε ένα ταψί. Άμα δεν φας πεινάς. Ποιος σας είπε ρε, ότι παχαίνει το φαγητό ρε? Ποιος σας είπε ρε? Όταν λοιπόν, κυρία μου, κύριέ μου, χοντρή, που το χειρότερο πράγμα είναι η παχυσαρκία, είσαι ψυχικά και σωματικά κατεστραμμένος. Όταν φας λοιπόν ένα ταψί κοτόπουλο με πατάτες, επί 6 ώρες έχεις χορτάσει. Η φόρμουλα δε του αδυνατίσματος παίρνει το ταψί και το βάζει σε 3 δισεκατομμύρια κύτταρα. Πώς? Διότι περιέχει μέσα χρώμιο. Το χρώμιο λοιπόν ανοίγει πόρτες όλων των κυττάρων και βάζει μέσα πατατούλες, κοτοπουλάκια, ντοματούλες, τυράκια, συνέχεια. Συγχρόνως το λίπος παράγει τη λεπτίνη και λέει στη χοντρή, μωρή χοντρέλο, έτσι θα σε κρατήσω λεπτή, με το να ενεργοποιήσω τη λεπτίνη. Όταν εσείς μετά από το μεσημεριανό φαγητό που είναι στις 2, αρχίζεις και τρως κεράσια, καρπούζα, πεπόνια, ένα παγωτό, διακόπτεις αυτή την φυσιολογική λειτουργία και όλο το ταψί παραμένει στο λίπος, παραμένει στις κολάρες σου, στις σκυλάρες σου και δεν μπορείς να το κάψεις. Η φόρμουλα του αδυνατίσματος σου παίρνει όλο το ταψί
και το βάζει στον εγκέφαλο. Στο βάζει στον εγκέφαλο, διότι ο εγκέφαλος έχει πρόβλημα. Πας εσύ και βάζεις δακτύλιο. Τι είναι ρε ο δακτύλιος? Ο δακτύλιος είναι μία ζώνη που σε κάνει να μην φας. Μόλις φας το ταψί και έχεις βάλει δακτύλιο, κάνεις εμετό. Και αρχίζουν όλες οι παρενέργειες. Ενώ πρέπει να ικανοποιήσεις τον εγκέφαλο. Και ο εγκέφαλος στο χοντρί ικανοποιείται μόνο όταν φάει ένα ταψί με κοτόπουλα, αρνιά, χοιρινά και πατάτες. Να φάει γερά. Παίρνει την κάψουλα πριν, παίρνει και την κάψουλα μετά και αισθάνεται χορτάτος. Μαζί τα φάγαμε, Ναπολέοντα. Τώρα έχει αλλάξει ο Πάγκαλος, λέει εγώ τα έφαγα. Παιδιά, φαίνονται ρε, οι πασοκτζίδες φαίνονται. Δύο είναι χοντροί, ο Πάγκαλος και ο Βενιζέλος. Αυτοί τα φάγανε. Λίστα Λαγκάρ, μην τα λέμε τώρα. Λοιπόν, παιδιά, δεν είναι ρε το φαγητό. Δεν είναι το φαγητό. Είναι ότι μετά από τις 2 η ώρα αρχίζετε και πίνετε τον καφέ με κουλουράκια. Διακόπτετε την καταβολική. Υπάρχει ένα πράγμα που λέγεται αναβολική κατάσταση. Ξαναφτιάχνουμε το φικιόρι. Αναβολική κατάσταση δημιουργείται όταν τρώμε. Όταν τρώμε από το κοτόπουλο φτιάχνουμε αίμα, φτιάχνουμε μύτες, φρύδια, μάτια, τα πάντα. Ιδέα από τις πατάτες παίρνουμε ενέργεια. Αυτό το κάνουμε στις 2 η ώρα. Στις 4 η ώρα παλιοχοντρέλο και παλιοχοντρή. Γιατί λοιπόν να ανανεώσεις τον αναβολισμό, την αναβολική φάση? Γιατί παλιοχοντρέλο μου, γιατί παλιοχοντρή μου στις 4 η ώρα να ανήκεις στο κολοψυγείο σου και να πλακώσεις το παγωτό? Γιατί? Διότι διακόπτεις την καταβολική φάση. Η καταβολική φάση την έφτιαξε ο Θεός όταν εσύ δεν είχε σούπερ μάρκετ. Τώρα λοιπόν υπάρχουν τεράστια σούπερ μάρκετ που έχουν όλα τα σκατολοίδια του κόσμου για να σε παχύνουνε. Μεταξύ 2 και 8 το βράδυ τρως κουλουράκια, παγωτά και ό,τι σκατολοίδια θέλει εκείνη τη στιγμή το μυαλό σου. Τρως με το μυαλό, καλά να πάθεις. Διότι εάν τυχόν καταλάβεις ότι δεν πεινάς, μωρή χοντρέλο και κύριε χοντρέ, σας αγαπάω ρε, σας βρίζα. Λοιπόν, αφού έφαγες ένα ταψί, παίρνεις τη διπλή φόρμουλα δυνατίσματος και επί 6 ολόκληρες ώρες λειτουργεί ο καταβολισμός, να πάρει ινσουλίνη, να το βάλει μέσα στα κύτταρα, η δε λεπτίνη να σου δώσει εντολή στον εγκέφαλο παλιοχοντρή να σταματήσεις να τρως. Γι' αυτό λέγεται λεπτίνη. Σταματάς τη δράση της λεπτίνης. Σταματάς τη δράση της λεπτίνης. Αφού σου είπα φάε. Παιδιά, μόνο όταν τρώτε στις 2 η ώρα θα δυνατήσετε. Διότι γεμίζουνε τα λιποκύτταρα και σας μαθαίνω εγώ πώς θα τρώτε το λίπος. Σας μαθαίνω πώς θα τρώτε το λίπος. Εγώ λοιπόν κάνω πραγματική θεραπεία της παχυσαρκίας, η οποία έχει με την φυσιολογία του ανθρώπου. Ο άνθρωπος δεν έγινε δίπλα εδώ να είναι ΑΒ Βασιλόπουλους και του πουλιού το γάλα. Μετά λέει όλα τα σούπερ μάρκετ γίνανε τα τελευταία 100 χρόνια. Ο άνθρωπος 100 χρόνια είναι. Παλιά λοιπόν όταν έβρισκε κάτι το έτρωγε και περίμενε 6 ώρες, 8 ώρες, 12 ώρες, 24 ώρες για να το πάρει και λειτουργούσε η ινσουλίνη και η λεπτίνη.
δεν λειτουργούν οι ορμόνες, η ινσουλίνη και η λεπτίνη. Και τότε λοιπόν φουντώνεις εσύ την αναβολική φάση και δεν λειτουργεί η καταβολική. Η καταβολική σημαίνει ότι λιώνω το φαγητό που έφαγα. Καλά να πάθετε. Όσοι θέλετε να δυνατήσετε μπαμ και κάτω, όταν λέμε μπαμ και κάτω, σε 40 μέρες. Σε 40 μέρες οι χοντροί μπορεί να χάσουν μέχρι και 30 κιλά μπαμ και κάτω σε 40 μέρες, οι δε χοντρές να χάσουν από 15 μέχρι 25. Μέχρι εκεί θα φύγουνε κολάρες, κιλάρες, μανεκέν, κυταρίτιδες. Μην βάζετε δακτύλιο και κυρίως μην κόβετε το στομάχι σας, διότι το πρόβλημά σας είναι στα γονίδια και στον εγκέφαλο. Εντάξει, και βρίσκετε και ένα γκόμενο και βρίσκετε και ένα ερωτικό ενδιαφέρον. Δεν λέμε να χαράσετε το σπίτι σας. Εγώ πηγαίνω στο χορόραμα και χορεύω. Δεν παρατάω τη γυναικάρα μου, αλλά δεν μπορώ να μην χορεύω με τη Μαρία τη χορεύτρια. Έχω λίγο καιρό να πάω, αλλά θα πάω τώρα. Χορόραμα. Λοιπόν, σας εξήγησα λοιπόν θα δυνατήσετε. Τώρα, εάν θέλετε να επιταχύνετε ακόμα περισσότερο τη λιπόλυση, παίρνουμε το λινολεϊκό οξύ. Παίρνουμε τη διπλή φόρμουλα δυνατίσματος για να σταματάτε να τρώτε ενδιάμεσα, αλλά το λινολεϊκό οξύ έρχεται και ενεργοποιεί τη λιπάση, βγαίνει το λίπος και γίνεται πιο γρήγορο το αδυνάτισμα. Περπατάς και λιγάκι και γίνεσαι μια χαρά. Μόνο εδώ θεραπεύουμε την παχυσαρκία, διότι μαθαίνουμε τον οργανισμό να καίει πετρέλαιο. Εσείς τον έχετε μάθει να καίει βενζίνη. Όχι ρε, πετρέλαιο. Παιδιά, θα σας κάνω πετρελαιομηχανές. Σαράβαλα όλης της Ελλάδος. Θα σας κάνω πετρελαιομηχανές. Δεν είστε ρε γεννημένοι για βενζινοκινητήρες. Για πετρέλαιο. Το λίπος είναι πετρέλαιο. Τώρα, με τη χολυστερίνη, μία είναι η ουσία. Ναπολέοντα, μία είναι η ουσία. Ναπολέοντα, σε προκαλώ. Λοιπόν, μία είναι η χολυστερίνη. Μία είναι. Η χολυστερίνη παράγεται στο σηκώτη. Υπάρχει λοιπόν ένα ένζυμο που παράγει τη χολυστερίνη. Αυτό το ένζυμο λέγεται ρεδουκτάς. Πώς λέγεται το ένζυμο που παράγει τη χολυστερίνη? Ρεδουκτάση. Και από το ένα χεράκι παράγει τη χολυστερίνη και από το άλλο χεράκι παράγει το Q10. Όταν παίρνεις λιμπιντόρ, το οποίο τι κάνει το λιμπιντόρ? Πνίγει τη ρεδουκτάση, πνίγει το ένζυμο ρεδουκτάση, πνίγει το ανθρωπάκι, η ρεδουκτάση, τα φάρμακα, το πιάνω από το λαιμό, το πνίγει. Όταν λοιπόν πνίγεις το ένζυμο, καταστρέφεις το σηκώτη και δεν παράγει χολυστερίνη. Το κάνει το λιμπιντόρ, το κρεστόρ. Λοιπόν, αντί λοιπόν να πνίγεις το ανθρωπάκι, να παίρνεις την το φυτικό λιμπιντόρ που έχει και Q10, έχει και ηχθιέλαια. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, όταν λοιπόν παράγεται η χολυστερίνη από τα τυριά, τα βούτυρα, τα κρέατα, τότε λοιπόν πηγαίνει μέσα στη χολή και η χολή μετατρέπεται σε κόπροχολίνη και φεύγει η χολυστερίνη. Τρώμε, χέζουμε. Γιατί χέζουμε? Για να βγάλουμε τα άχρηστα. Τρώμε χολυστερίνη, χέζουμε χολυστερίνη. Τρώμε χολυστερίνη, χέζουμε χολυστερίνη. Η άλλη χολυστερίνη από τι γίνεται? Από το άγχος. Αυτός εδώ ο άνθρωπος είναι μαύρος, κατράμεις στο άγχος. Όταν λοιπόν είσαι ντίγκα στο άγχος, τότε λοιπόν παράγεις χολυστερίνη. Διότι η χολυστερίνη χρειάζεται για την παρασκευή της κορτιζόνης. Όλοι που έχουν άγχος παράγουν κορτιζόνη. Όλοι που έχουν άγχος παράγουν χολυστερίνη. Δεν φταίει το σηκώτη. Εδώ καίγεται, μαύρισε, οξυδώθηκε. Από το άγχος παράγεται η χολυστερίνη.
Και τότε λοιπόν όταν παράγεται η χολυστερίνη μεταφέρεται στο σηκώτη. Όλος ο οργανισμός όταν βρίσκεται σε άγχος παράγει χολυστερίνη και το αυτοκίνητο που τη μεταφέρει λέγεται HDL. Η μεταφορά της χολυστερίνης γίνεται με δύο αυτοκίνητα. Το αυτοκίνητο που παίρνει τη χολυστερίνη από το σηκώτη λέγεται LDL. Αυτοκίνητο είναι, κυρία μου. Η χολυστερίνη είναι το ίδιο πράγμα. Είτε φορτώνεται σε αυτό το φορτηγάκι και πηγαίνει στο σώμα και ό,τι περισσεύει το ξαναμαζεύει άλλο φορτηγάκι που λέγεται HDL και ξαναέρχεται στο σηκώτη, και αυτός είναι ο μεταβολικός κύκλος της χολυστερίνης, ο οποίος διαταράσσεται διότι εσύ δεν έχεις καλό σηκώτη, δεν έχεις καλή πεπτική λειτουργία, έχεις φουσκωμάρες και θέλεις ένζημα, δεν έχεις φιλικά μικρόβια, έχεις υπερβολικό άγχος γιατί δεν παίρνεις τις βιταμίνες σου και τελικά κάνεις μία λάθος ιατρική. Η πραγματική ιατρική σας την περιγράφω εγώ τώρα. Εάν θέλετε να θεραπευτείτε, εάν θέλετε να ζήσετε καλά, δεν σας λέω θα ζήσετε 100 χρόνια, αλλά αν θέλετε να ζήσετε 80, 85, άντε και 90 χρόνια καλά, το πρώτο πράγμα είναι να βρείτε μια γκόμενα. Το πρώτο πράγμα λέω. Το πρώτο πράγμα είναι να κοιμάστε με γκόμενα, χωρίς γκόμενα. Για να κοιμάστε καλά θέλει μια γκόμενα, το πρώτο πράγμα. Δεύτερον, θα πάρει και η γκόμενα και εσύ χυλικό μαγνήσιο. Και άμα πηδηχτείτε, σφυρίξτε μου, διότι αμέσως θα κοιμηθείτε. Αλλά θα είναι δίπλα η γκομενάρα. Λοιπόν, η φόρμουλα λοιπόν του χυλικού μαγνησίου σου κάνει έναν καλό και βαθύ ύπνο. Εσύ λοιπόν που είσαι και κολόγερο και μεγάλο σε ηλικία, πάρε και τη φόρμουλα του ύπνου. Η γκόμενα μην την πάρει. Η γκόμενα λέμε 30, δεν λέμε τώρα 60 χρονών, δεν είναι γκόμενες. Παιδιά, να κυκλοφορείτε 30. Πάει αυτό. Άρα λοιπόν, ο ύπνος είναι η βάση της ανανέωσης του κολόγερου, του γέρου, του μεγάλου ανθρώπου. Η φόρμουλα του ύπνου σε ανανεώνει. Πάει αυτό. Ξυπνάμε το πρωί και τρώμε φιστίκια, ματσούκα, αμύγδαλα ματσούκα. Πάρτε και καρύδι από τη Λαϊκή, μια χαρά είναι. Και παίρνετε την ισχυρή φόρμουλα B και αρχίζουν και βγαίνουν ενέργειες, φουντώνετε και έχετε κέφι. Μετά, πώς φτιάχνουμε αρτηρίες. Πώς, με το λοπρεσόρ, με το συντρόμ, οι αρτηρίες φτιάχνονται με τη φυτική φόρμουλα ΣΕ. Ήρθε η φυτική φόρμουλα ΣΕ 3 την ημέρα εφόρου ζωής. Διότι άμα δεν την πάρεις Έλληνα, Ευρωπαίε μου, θα πάθεις ανέβρισμα ανιούσης αορτής, ανέβρισμα κοιλιακής, διαχωρισμό και οπωσδήποτε αθυρωματικές πλάκες, καροτίδες, και όπου αλλού υπάρχει διχασμός. Το πιασες, κράτε το μη σου φύγει. Και τώρα ερχόμαστε στην ανανέωση των κυτάρων. Τι θέλει ρε η ανανέωση των κυτάρων? Βιτάμ, Φλόρα, Μπεσέλ, να βρε κόπανε, σούπερ ωμέγα 3 και βουτυράκι από τον Τσοπάνη. Παιδιά, μου έστειλε ο Χάψας από τη Λαμία ένα μηχάνημα που φτιάχνει βούτυρο. Πηγαίνετε στη στάνη, παίρνετε 10 κιλά γάλα, το ρίχνετε στο μηχάνημα του Χάψα και από τη μια μεριά βούτυρο και από την άλλη μέρα τυριά. Με 280 ευρώ σας έρχεται στο πρακτορείο. Πάει και αυτό για να είμαστε εντάξει. Άρα λοιπόν ο εγκέφαλος και ο πάνω και ο κάτω εγκέφαλος θέλουν βούτυρο. No vitam, no hams, no flora. Αυτή η κυρία Ψυχούλη, αυτή. Λοιπόν, πάει αυτό. Μετά λοιπόν έχετε λιπόδη βύθιση του ύπατος. Από τι μαζεύετε το λίπος στο σηκώτη? Για να ακούσω. Μπράβο. Από τη ζάχαρη. Όσοι λοιπόν είναι διαβητικοί ή τρώνε πολλά γλυκά, μαζεύουν λίπος στο σηκώτη.
Δεν είναι τίποτε. Για κύρωση του ύπατος πάει. Με τη φόρμουλα του ύπατος σε 2 μήνες καινούριο το σηκώτη. Άμα είναι καινούριο το σηκώτη, γίνεται καινούριος ο κολόγερος, ο σκατόγερος και ο χοντρός και ο διαβητικός. Παιδιά, δεν σας βρίζω, είναι επιστημονικές εκφράσεις αυτές. Έτσι, πάει αυτό. Τώρα, έχουμε πρόβλημα στα νεφρά. Διαβητικός είσαι, πέτρες. Μικρόβια κάνεις, πέτρες. Για να τσακίσουμε τις ουρολιμόξεις, τις υποτροπιάζουσες και τις πέτρες, γονάρια και τέτοια, είναι η φόρμουλα των νεφρών. Τώρα, για τη δυσκολιότητα. Σπόρους φιλικών μικροβίων. Ρίχνουμε σπόρους και φυτρώνουνε φιλικά μικρόβια, διότι συμβιώνουμε με φιλικά μικρόβια. Ο προστάτης θέλει τη φόρμουλα του προστάτη ή το ρουμπέσι και τα γόνατα θέλουν τη φόρμουλα των γονάτων και θέλουν αντιφλεγμονώδη φόρμουλα για να φύγει η φλεγμονή και ενέσεις από τον στούμπο. Ο στούμπος, ο γιατρός στη βούλα, κάνει ενέσεις. Και είναι και ένας καινούριος τώρα στο κοροπή. Είναι ένας καινούριος στο κοροπή που ξεκινάει και αυτός να κάνει ενέσεις όζοντος. Ανδρέας Φικιώρης θεραπεύει τον γέρο, τον χοντρό. Προσπαθεί λοιπόν να ζήσετε καλά και όσο γίνεται περισσότερο. Άντε παιδιά, περιμένω τις ερωτήσεις σας να σας βάλω σε καλό δρόμο. Ο Ναπολέον δεν μου έριξε καμιά πενιά να ανέβω. Ναπολέοντα, περιμένω καμιά πενιά. Άντε, περιμένω ερωτήσεις. Παιδιά, η εκπομπή σήμερα είναι αφιερωμένη στην θεραπεία της παχυσαρκίας. Η παχυσαρκία έχει σχέση με τις ορμόνες, όχι με το πολύ φαγητό, με τις ορμόνες. Για να θεραπεύσουμε την παχυσαρκία, 2 πράγματα. Ή θα κάνετε τις ενέσεις του σήμεως, που σε 40 μέρες θα γίνετε γκόμενες και γκόμενοι, ή θα πάρετε τη διπλή φόρμουλα δυνατίσματος και το λινολεϊκό οξύ. Και πρέπει να ξεσκίζεστε το μεσημέρι στις 2, το μεσημέρι στις 2, θα τρώτε πριν και μετά τη φόρμουλα του αδυνατίσματος, μετά το λινολεϊκό οξύ, για να μπορεί ο οργανισμός να λιώνει το αποθηκευμένο φαγητό. Το αποθηκευμένο φαγητό λιώνει όταν δεν πεινάτε και όταν εσείς το ενεργοποιείτε με την λιπάση. Με το λινολεϊκό οξύ που ενεργοποιεί το ένζυμο λιπάση. Υπό την προϋπόθεση ότι όχι ότι βλέπεις να τρως. Μπορούμε λοιπόν να θεραπεύσουμε την χειρότερη μεταβολική διαταραχή που οι γιατροί το λένε μεταβολικό σύνδρομο, πίεση, χολυστερίνη, τριγλικερίδια της Παναγιάς στα μάτια. Καλά να πάθετε, να τρώτε παγωτά, να τρώτε βιτάμ, να τρώτε ό,τι σκατά δείχνει τηλεόραση, γιατί είστε Αμερικανάκια. Τα μπερδεύω. Είστε Ελληνάρες ρε, Ελληνάρες. Με τα βούτυρα ρίχνουν τη χολυστερίνη. Έχω ένα μπέδαρο 82 χρονών, ο οποίος του ήρθε μία σφαλιάρα. Αυτό επιστημονικά λέγεται ελαφρύ εγκεφαλικό ισχαιμικό. Ελαφρύ. Μπορεί να ήταν και μεγαλύτερη σφαλιάρα. Μου λέει τώρα τι να κάνω ρε γιατρέ, δεν νιώθω καλά. Μη στεναχωριέσαι ρε. Ελαφριά σφαλιάρα ήτανε. Λοιπόν, πρόσεξε. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνεις είναι θα πάρεις πέδαρε την φόρμουλα της καρδιάς. Η φόρμουλα της καρδιάς περιέχει μέσα Q10, καρνιτίνη και ταυρίνη, βοηθάει την καρδιά, αλλά βοηθάει και τον εγκέφαλο. Η φόρμουλα της καρδιάς βοηθάει τον εγκέφαλο, βοηθάει την καρδιά, τον κάτω τον εγκέφαλο, το πουλί, αλλά βοηθάει και τον πάνω τον εγκέφαλο. Η φόρμουλα της καρδιάς. Γιατί? Διότι ο εγκέφαλος θέλει Q10. Άρα εδώ μέσα έχουμε Q10. Έτσι. Επιπλέον, καθώς βοηθάει η φόρμουλα, στέλνεις πολύ αίμα στο πουλί και έχεις τη λεγόμενη στήση. Ο εγκέφαλος θέλει και ηχθιέλαια. Θα πάρεις τη φόρμουλα της καρδιάς 2 πρωί-βράδυ, θα πάρεις οπωσδήποτε ένα ηχθιέλαιο και μία ισχυρή φόρμουλα B.
Εάν όμως Τζουτζούκομ, και το λέω και σε όλους τους Έλληνες, αν έπαιρνες την χ φόρμουλα μου, δεν θα πάθαινες εγκεφαλικό. Όποιος παίρνει το χιλικό μαγνήσιο δεν παθαίνει εγκεφαλικό. Όποιος παίρνει το χιλικό μαγνήσιο δεν παθαίνει έμφραγμα, διότι είναι ανοιχτά τα αγγεία. Λοιπόν, η Κυριακή λοιπόν, παιδιά, 45 χρονών, και άμα δείτε τα πόδια της, μπουκάλες, τα νιώθει βαριά, δεν είναι τίποτε, φλεβική ανεπάρκεια είναι. Τζουτζούκα μου, θα πάρεις την φόρμουλα των φλεβών, ένα πρωί, ένα βράδυ, που βγαίνει από αγριοκάστανο, και θα βάζεις και μία αληθή, βεβαίως. Θα βάζεις και την αληθή, η οποία θα κάνει δροσερά, φοβερά. Και αν θέλεις, κάνει και μερικά μπάνια. Θα πας καλά με γκις. Εάν τώρα είναι καταστραμμένες οι βαλβίδες, υπάρχει ο Ηλίας. Ο Ηλίας είναι ένας από τους καλύτερους άγκιοχειρουργούς, που με το λέιζερ σου κλείνει τις βαλβίδες. Μην τα χειρουργείτε όπως παλιά. Πάει και αυτό. Ο Χρήστος είναι 11 χρόνια μικρότερός μου, 55 χρονών, και αρχίζει να στραβώνεται, διότι έχει η λεγόμενη εκφύλιση οχράς κοιλίδος. Χριστάρα, γράψε, θα πάρεις την ζεαξανθίνη με λουτεΐνη, την φόρμουλα της οχράς κοιλίδος που περιέχει μέσα ζεαξανθίνη, λουτεΐνη σε μεγάλες δόσεις, και θα παίρνεις, γράψε Χριστάρα, την φυτική φόρμουλα σε 3 την ημέρα. Κάθε μέρα μου πρίζετε το μπαλόνι, μου το πρίζετε το μπαλόνι, να σας λέω, πάρτε ρε τη φυτική φόρμουλα σε. Η φυτική φόρμουλα σε προλαμβάνει να μην πάθεις εκφύλιση της οχράς κοιλίδος, διότι το γύρας δεν έρχεται μόνο στο πουλί, έρχεται και στα μάτια, βεβαίως. Είναι η λεγόμενη γεροντική εκφύλιση της οχράς κοιλίδος, που τη σταματάει η φυτική βιταμίνη σε, Χριστάρα, συν η οχρά κοιλίδα. Εντάξει, και έτσι θα πας καλά. Πάει και αυτό. 82 χρόνων, άλλος πέδαρος, αρχίζει να τρέμει. Να αγοριέσαι ρε, να αγοριέσαι. Γράψε. Θα πάρεις οπωσδήποτε το Q10 με λεμόνι 3 την ημέρα. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Ή θα πάρεις την φόρμουλα της καρδιάς. Πάρε καλύτερα της φόρμουλας της καρδιάς, διότι είναι και πιο φτηνό. Φόρμουλα της καρδιάς έχει Q10. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ. 1. Δεύτερο, ισχυρή φόρμουλα B, 1 πρωί, 1 μεσημέρι. Και τρίτο, τα ηχθιέλαια, πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Επαναλαμβάνω, φόρμουλα της καρδιάς, έτσι, 1 πρωί, 1 βράδυ. Τα ηχθιέλαια 3 την ημέρα και ισχυρή φόρμουλα B 2. Και θα πας καλά με εγγύηση ο αναισθησιολόγος που θεραπεύει το Πάρκινσον, Ανδρέας Φικιώρης. 40 χρονών και έχει, λέει, πρόβλημα στο σηκώτη. Θα πίνεις John Walker, κρασιά, μπύρες, τα πάντα. Φίλε, κόψτε για 2 μήνες και θα πάρεις τη φόρμουλα του σηκωτιού. Αχ, αυτή η φόρμουλα του σηκωτιού θα το κάνει το σηκώτη καινούριο. Αυτό οπωσδήποτε. Αν θέλεις, πάρε και μία ισχυρή φόρμουλα B και 3 ηχθιέλαια και πίνε ελαιόλαδο from Μάνη, from Κρήτη, from Επίδαυρο. Χολυστερίνη, 37 χρονών και χαμηλό αιματοκρίτη. Αγαπητή κυρία των 37 χρονών, κάνεις επιστημονικά, λέγεται, βλακίες. Ναι. Εσύ λοιπόν έχεις κόψει το κρέας, γιατί φοβάσαι τη χολυστερίνη και έχει πέσει ο αιματοκρίτης. Καλά να πάθεις. Διότι το κρέας μειώνει τη χολυστερίνη. Η χολυστερίνη σου ανεβαίνει από το άγχος. Λοιπόν, κυρία, για τη χολυστερίνη υπάρχει η φυτική φόρμουλα χολυστερίνης. Το φυτικό λιμπιντόρ βγαίνει από κόκκινο ρύζι, έχει μέσα Q10,
που το λιμπιντόρ καταστρέφει το Q10, το λιμπιντόρ καταστρέφει το Q10, το λιμπιντόρ καταστρέφει το Q10, ενώ η φυτική χολυστερίνη περιέχει Q10, περιέχει και ηχθιέλαια και σου θεραπεύω τη χολυστερίνη. Αυτό το κάνεις για 2 μήνες. Συγχρόνως όμως Τζουτζούκα των 37 χρονών παίρνεις την μπε 2 φορές την ημέρα και 3 ηχθιέλαια και κόβεις τα γλυκά. Αυτά θεραπεύουν τη χολυστερίνη. Στην έχω ρίξει τη χολυστερίνη εγώ με τη φυτική χωρίς να σου κάνω ζημιά και εν συνεχεία σε βάζω και τρως κρεατάκι για να φτιάξει ο οργανισμός σου αίμα. Ο αιματοκρίτης, η λέξη έμι σημαίνει κρέας, σφαιρίνη σημαίνει σίδερο. Κρέας και σίδερο έχει το μοσχαράκι. Παίρνεις και τη φυτική βιταμίνη C, φυτική βιταμίνη C και μοσχαράκι φτιάχνουν αιμοσφαιρίνη. Έμι είναι το κρέας, σφαιρίνη είναι το σίδερο. Άμα δεν δίνεις έμι και δεν δίνεις σφαιρίνη, πώς κατά θα φτιάξει ο μυελός των οστών την αιμοσφαιρίνη. Εμείς εδώ παιδιά τα έχουμε κάνει όλα αμερικάνικα. Τι να σας πω ρε παιδιά, υπάρχει μια φυσιολογία. Γιατί σπουδάσαμε 6 χρόνια, να σπουδάσαμε μόνο φαρμακολογία, να σπουδάσαμε μόνο χειρουργική, γιατί σπουδάσαμε φυσιολογία. Ο Μαλτέζος, βέβαια, ο Μαλτέζος δεν είναι αυτός που κάνει τους θερμοσύφωνες ή είναι στα κλεμμένα όνειρα, βέβαια. Ο Μαλτέζος ήταν ο καθηγητής της φυσιολογίας, Μαλτέζος βεβαίως, ο οποίος είχα πάρει 9. Ο κύριος Μαλτέζος σε μάθαινε πώς λειτουργεί ο οργανισμός φυσιολογικά. Με βούτυρα, κρέατα, τυριά. Αυτά μάθαμε. Μετά ήρθε ένας άλλος καθηγητής που σου μάθαινε την παθολογική φυσιολογία. Τώρα λοιπόν όλο παθολογική φυσιολογία, όλο φάρμακα, όλο χειρουργία. Καλά να πάθετε. Μια Τζουτζούκα 78 χρονών της που ακριβώς εδώ. Κυρία μου, εδώ είναι το ισιακό νεύρο. Εάν κάνεις μία ένεση όζοντος, πάει. Αυτό το κάνει ο στούμπος. Πάει αυτό. Τώρα, μπορεί όμως να πας εξαιρετικά καλά με την μπενφοθιαμίνη. Η μπενφοθιαμίνη ήρθε να σώσει τους ανθρώπους από την ισιαλγία και προβλήματα της μέσης και αυχένα, διότι θεραπεύει τα νεύρα. Τι θεραπεύει η μπενφοθιαμίνη? Τα νεύρα. Οι γιατροί δίνουν λυρίκα, ας δίνουνε. Τα νεύρα για να θεραπευτούν θέλουν μπενφοθιαμίνη. 2 πρωί, 2 βράδυ. Καπάκι, παίρνουν και την ισχυρή φόρμουλα B 2 την ημέρα και οπωσδήποτε την αντιφλεγμονώδη φόρμουλα πρωί, μεσημέρι, βράδυ, διότι σίγουρα συνυπάρχει και φλεγμονή. Ποιος θεραπεύει τα νεύρα? Το λυρίκα μου λέει. Ρε, αυτός που θεραπεύει τα νεύρα είναι η μπενφοθιαμίνη. Θα σκάσω. Ναπολέοντα, ρίξε ρε κανένα μπουζουκάκι ρε, ρίξε ρε. Λοιπόν, 52 χρονών, έχει ζάχαρο και το διατηρεί με δίαιτα. Μπράβο αγάπη. Πρόσεξε. Επειδή σιγά σιγά χειροτερεύει η κατάσταση, θα παίρνεις την ειδική φόρμουλα που έχει μέσα χρώμιο και κανέλα. Δεν ξέρω πόσο ζάχαρο κάνεις το πρωί, ξεκίνα το μεσημέρι. Παίρνε 1 το μεσημέρι, άμα σε πάει καλά μια χαρά. Αν δεν φτάνει το 1 το μεσημέρι, παίρνεις και 1 το βράδυ. Έτσι Τζουτζούκα μου, πρόσεξε. Όλοι οι διαβητικοί τυφλώνεστε, μάλλον τυφλωνόμαστε γιατί και εγώ διαβητικός είμαι, και χαλάμε και τα νεφρά. Για να μην τυφλωθούμε και να μην χαλάσουν τα νεφρά, πρέπει οπωσδήποτε να παίρνουμε καρνοσίνη. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ καρνοσίνη, πρωί, μεσημέρι, βράδυ καρνοσίνη και λιποϊκό οξύ για να μην μας χαλάσουν τα νεύρα. Όλοι οι διαβητικοί της Ελλάδος, δεν ξέρω πόσο το ζάχαρο το έχετε, είτε το έχετε λίγο είτε πολύ, για να μην στραβωθείτε και να μην χαλάσουν τα νεφρά, καρνοσίνη 3 την ημέρα και λιποϊκό οξύ 3 την ημέρα και πήδημα. Περπάτημα, χώρος, πήδημα. Όποιος πηδάει ζει πολλά χρόνια.
82 χρονών μια τζουτζούκα, έχει ζάχαρο. Αυτή που είναι 82 χρονών, ας κάνει ό,τι θέλει. Τρώγε γλυκά, αφού είσαι 82 χρονών, ό,τι προλάβεις να χαρείς. Για το ευερέθιστο έντερο όμως τζουτζούκα μου, είναι τα πεπτικά ένζημα, θα παίρνεις πεπτικά ένζημα και προβιωτικά, με εγγύηση. Διότι εγώ δεν θέλω να πρίζεσαι και θέλω και να λειτουργεί καλά το έντερο. Τώρα, από εκεί και πέρα, το ζάχαρο το ρυθμίζεις με τα χημικά. 70 χρονών ο Κωστάκης, έχει ουρικό οξύ. Το ουρικό οξύ από τι γίνεται? Από τη φλεγμονή και τα αναψυκτικά. Η ζάχαρη, βέβαια. Λοιπόν, Κωστάκη, θα πάρεις οπωσδήποτε την φόρμουλα την αντιφλεγμονώδη πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Διότι η φόρμουλα η αντιφλεγμονώδη θα τσουτσακίσει τις φλεγμονές που παράγει στο ουρικό οξύ, κόψε τα αναψυκτικά αν τα πίνεις και μετά το ουρικό οξύ θα τον διώξει η φόρμουλα των νεφρών. Η φόρμουλα των... ήρθε να διώξει το ουρικό οξύ και να ρίξει τις πέτρες, διότι το ουρικό οξύ με το ασβέστιο, ουρικό οξύ και τυρί είναι κοτρώνες, πέτρες. Το ουρικό οξύ με το ασβέστιο κάνει πέτρες ουρικού οξέως. Και το βράδυ θα παίρνεις και ένα 5 λόξι. Λοιπόν, ανακεφαλαιώνω. Φόρμουλα των νεφρών για να φύγει το ουρικό οξύ. Φόρμουλα αντιφλεγμονώδη για να μην γίνεται ουρικό οξύ και 5 λόξιν που τσακίζει την φλεγμονή και την ποδάγρα. Η Δήμητρα 67 χρονών, το μωρό μου, έχει κατάθλιψη. Κατάθλιψη, μαγνήσιο. Θα πάρεις, κουκλάρα μου, το μαγνήσιο 2 το βράδυ και θα ξυπνήσεις το πρωί και θα φας καρύδια, βούτυρο από τη Λαμία και μέλι από τον Ταΐγετο και καπάκι. Θα πάρεις την ισχυρή φόρμουλα B 3 την ημέρα και θα σου ανέβει η ενέργεια, η διάθεση και τέρμα η κατάθλιψη. Επιπλέον η κατάθλιψη θέλει σαμιώτησα. 3 σαμ, ισχυρή φόρμουλα B, καρύδια, βούτυρα, μέλια και τότε θα σου πω εγώ αν έχεις κατάθλιψη. Και κάτι άλλο. Και θα πας στο χορόραμα, στο Κοροπή, να πεις με στυλοτρελοφικιόρης, να χορεύουμε, να πηδάμε, να γυμναζόμαστε, μαζί με το Μανώλη. Έσωσα τον Πάμπλουτο. Ο Πάμπλουτος από μένα σώθηκε, βέβαια. Ο Πάμπλουτος λοιπόν έκανε μόνο κιλάρες, λεφτά, τώρα τον έβαλα στο Μανώλη, μια χαρά είναι. Λοιπόν, περιμένω τις ερωτήσεις σας για να σας βρίσω, να σας βάλω σε ένα πρόγραμμα. Είμαι ο καλύτερος δάσκαλος, γι' αυτό σας τσιγκλάω. Έτσι, πάμε για διάλειμμα. Λοιπόν, παιδιά, η εκπομπή είναι αφιερωμένη στην παχυσαρκία. Την πανδημία, όλος ο κόσμος παχαίνει. Το 1980 ήταν 850 εκατομμύρια χοντροί. Τώρα είναι 2 δισεκατομμύρια. 2 δισεκατομμύρια. Ο ένας στους 3 είναι ή υπέρβαρος ή υπερβολικός χοντρός, like Βενιζέλο, Πάγκαλο, like. Για να θεραπεύσετε την παχυσαρκία, 2 πράγματα. Ή μέθοδο Σίμεονς, ή θα ξεσκίζεστε το μεσημέρι και θα παίρνετε τη διπλή φόρμουλα δυνατίσματος πριν και μετά θα παίρνετε το λινολεϊκό οξύ για να φεύγει το αποταμιευμένο λίπος από τις κολάρες και τις κοιλάρες. Και περπάτημα. Γκε. Ωραία, πάει αυτό. Τώρα, 70 χρονών έχει υπερτροφία προστάτη και προστατίτιδα. Πρόσεξε. Η φόρμουλα του προστάτη δεν είναι ότι μειώνει μόνο τον όγκο του προστάτη, αλλά τσακίζει και τη φλεγμονή. Η φόρμουλα του προστάτη 2 πρωί, 2 βράδυ, τσακίζει και την υπερτροφία και την προστατίτιδα. Το βράδυ όμως θα παίρνεις και ένα 5 λόξι. Και τώρα, άμα σου παραπριστεί ο προστάτης, πήγαινε στο ρουμπέσι να σου βάλει λίγο δάχτυλο ή να σου κάνει αφαίρεση με το καινούριο μηχάνημα που λέγεται εξάχνωση. Εξαχνώνει τον προστάτη. Αλλά το πουλί στη θέση του όμως, βέβαια. Δεν τον πειράζει το πουλί.
αν παραδείγματος χάρη κάνεις συνουσία, δεν στο πειράζει το πουλί ή το καινούριο το μηχάνημα. Λοιπόν, 57 χρονών μία κυρία, έχει ανεβασμένη τη CPK. Το CPK είναι ένα ένζυμο που δείχνει ότι καταστρέφονται οι μύες. Αυτό δεν προέρχεται, μου λέει, από το λιμπιντόρ και δεν ξέρει γιατί ανεβαίνει. Έτσι. Είναι λίγα τα στοιχεία, δεν ξέρουμε τώρα από τι σου ανεβαίνει. Εκείνο, κυρία μου, που θα σε βοηθήσει είναι η καρνοσίνη. Η καρνοσίνη πρωί, μεσημέρι, βράδυ προστατεύει τα νεύρα. Προστατεύει τα νεύρα. Τους μύες. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ, καρνοσίνη. Καρνοσίνη, καρνοσίνη. Από εκεί και πέρα χρειάζεσαι πληρέστερες εξετάσεις για να βρει από τι ανεβαίνει. Μπορεί να ανεβαίνει, παραδείγματος χάρη, από τους μυς, μπορεί να ανεβαίνει από την καρδιά. Αυτό είναι του νοσοκομείου. Εγώ δεν είμαι νοσοκομείο. Εγώ σου προστατεύω τον μη από τι? Με την καρνοσίνη 3 την ημέρα και θα παίρνεις και αντιφλεγμονώδες. Η φόρμουλα για αντιφλεγμονώδη βοηθάει να μην καταστρέφονται οι μύες. 3 αντιφλεγμονώδεις φόρμουλες και 3 καρνοσίνες. Η Ανούλα 53 χρονών μπήκε στην κλιμακτήριο και παίρνει κιλά. Αγαπητή Ανούλα, γράψτε το. Για να μην γίνεις χοντρή θα κάνεις τη μέθοδο Σίμεωνς. Μόνο η μέθοδο Σίμεωνς. Μόνο η μέθοδο Σίμεωνς. Μόνο η μέθοδο Σίμεωνς θα σε σώσει. Θα γίνεις μανουλο-μάνουλο και δεν θα ξαναπαχύνεις ποτέ. Διότι η μέθοδος Σίμεωνς θεραπεύει την κλιμακτήριο. Η μέθοδος Σίμεωνς χρησιμοποιεί την χωριακή ορμόνη, η οποία ρυθμίζει τις άλλες ορμόνες. Με εγγύηση ο ιατρός Ανδρέας Φικιώρης, ο οποίος γνωρίζει την Σίμεωνς εδώ και 35 χρόνια. Ανούλα μου, μόνο η Σίμεωνς. 38 χρονών, έχει μία πέτρα στο νεφρό. Έτσι. Αυτή η κοτρώνα που έχεις είναι 5 χιλιοστά. Ο ουρητήρας είναι 3 χιλιοστά. Πώς θα μπορέσει τα 5 χιλιοστά να περάσουν από τα 3 χιλιοστά, αφού τα 5 είναι πιο μεγάλα? Στραγωριέσαι ρε. Υπάρχει η φόρμουλα των νεφρών που θα σπάσει τα 5 χιλιοστά και θα τα κάνει 3, θα πιείς και πολύ νερό και μπομ και κάτω θα φύγουνε. Με εγγύηση Ανδρέας Φικιώρης. Αλλά πρόσεξε. Δεν είμαι εγώ Ρουμπέσης, θα πας στο Ρουμπέσι, θα πας στο Μπουλάκι, δεν ξέρω πού θα πας, σε δικό σου ουρολόγο, γιατί μπορεί και να μην πέσει εύκολα η πέτρα και αυτοί με λέιζερ να στηρίξουν. Έτσι. Λοιπόν, παιδιά, δυστυχώς δεν προλαβαίνω για τις υπόλοιπους, έτσι. Μόνο για το Μιχάλη θα πω. Μιχάλη 57 χρονών, έχει συρξημένη ομοκυστεΐνη. Καλά να πάθεις. Διότι σου είπα να παίρνεις την ισχυρή φόρμουλα B και εσύ με έγραφες. Καλά να πάθεις. Παίρνε την ισχυρή φόρμουλα B, παίρνε και ΣΑΜ και θα σου πέσει, γιατί η ομοκυστεΐνη σκοτώνει την καρδιά. Θα πεθάνεις πολύ γρήγορα. Ανδρέας Φικιώρης προσπαθεί να θεραπεύσει τα σαράβαλο τα πάντα και κυρίως τους χοντρούς. Σήμερα η εκπομπή ήταν κατά της παχυσαρκίας. Ζήτω η Siemens, ζήτω η διπλή φόρμουλα δυνατίσματος και το CLA. Και περπατάτε, πηδάτε, χορεύετε, έτσι λοιπόν καίγεται το λίπος. Θα σας κάνω πετρελοκινητήρες. Άντε φιλιά, γεια σας, γεια σας. Γεια.